Λέγομαι Αγγελική Κουτσολάβου. Αντιμετωπίζω τους τελευταίους 3 μήνες σοβαρά προβλήματα υγείας. Τα παιδιά της κοινότητας με πήγαν αρκετές φορές στο νοσοκομείο στις πρώτες βοήθειες. Αλλά δεν γινόταν τίποτα. Μου δώσαν κάτι εξετάσεις να κάνω, οι οποίες ούτε πεπίτρινο χαρτί έχω, ούτε κάρτα νοσηλείας έχω, μόνο μια ταυτότητα κυπριακή έχω από το 2003 και μου λένε ότι δεν περπατάει η ταυτότητά μου. Πάλι μεσολάβησαν τα παιδιά της κοινότητας και με βάλανε σε ένα ιδιωτικό νοσοκομείο στον Ευαγγελισμό στην Πάφο. Το οποίο ευχαριστώ το ιατρικό προσωπικό, τη διοίκηση, τους ευχαριστώ πάρα πολύ. Με εξέτασαν και βρέθηκαν ότι έχω περάσει ελαφρύ εγκεφαλικό, ελαφρύ έμφραγμα, έχω πρόβλημα με το κυκλοφοριακό, έχουν κλείσει οι αρτηρίες, έχει πριστεί το πόδι μου, έχει από τις 30 Δεκεμβρίου που είναι πρισμένο το πόδι μου και δεν μπορώ να περπατήσω καλά. Έχω το στομάχι μου. Τι έχει στο στομάχι η Αγγελική? Έχει μια μεμβράνη και δεν αφήνει το φαγητό να πηγαίνει κάτω και έχω χάσει 20 κιλά. Βασικά υπάρχει κάποιος όγκος στο στομάχι που ευτυχώς για σένα είναι καλοήθης. Χρωστάω στο νοσοκομείο, στο ιδιωτικό νοσοκομείο 10.330, αλλά δεν είναι μόνο αυτό ότι χρωστάω τις 10.330. Εντάξει, αυτό θα μεσολαβήσουν τα παιδιά της κοινότητας και θα κάνουν ό,τι μπορούν. Είναι ότι θέλω να κάνω μπαλονάκια. Στην καροτίδα, στην καρδιά και στα πόδια μου. Αλλιώς θα μου το κόψουν το πόδι. Μπορείς να μας δείξεις λίγο σε τι κατάσταση είναι αυτή τη στιγμή το πόδι σου? Ναι, κοιτάξτε. Δηλαδή αντιμετωπίζεις πρόβλημα στο να σου κόψουν το πόδι λόγω κακής αιμάτωσης του... Δεν πάει καθόλου αίμα. Από ό,τι μου είπαν οι γιατροί, δεν πάει καθόλου αίμα κάτω. Και η κεντρική αρτηρία έχει φράξει εντελώς και έχει κάνει παράπλευρα και αυτό το λίγο που πάει. Τα παιδιά από την κοινότητα έχουν χτυπήσει πολλές πόρτες και το Υπουργείο Υγείας και την Πρεσβεία με ελληνική, αλλά καμία απάντηση. Και πάλι τους ευχαριστώ εγώ προσωπικά πάρα πολύ. Τους ευχαριστώ μέσα από την καρδιά μου και λέω σε όλους τους ξένους που είναι εδώ κάτω, τους Έλληνες, να κοιτάνε να βάζουν κοινωνικές ασφαλίσεις, γιατί θα πεθάνουν στην ψάθα, όπως θα πάω κι εγώ. Δεν θα πεθάνει στην ψάθα. Θα προσπαθήσουμε, θα κάνουμε αγώνα, να δούμε με ποιον τρόπο. Στην Ελλάδα μπορείς να πας? Μπορώ να πάω, αλλά δεν έχω και κανέναν δικό μου. Εδώ κάτω, εντάξει, με έχει αγκαλιάσει η κοινότητα και θα προτιμούσα να κάνω την επέμβαση εδώ κάτω. Τις επεμβάσεις εδώ κάτω. Ναι. Στην Ελλάδα δεν έχω κανένα. Ουσιαστικά η προτεραιότητα είναι να κάνεις με το κυκλοφοριακό σου για να μπορέσει να αντέξει η καρδιά σου στις υπόλοιπες εγχειρήσεις που πρέπει να υποβληθείς. Ναι, βέβαια. Όπως είπαν οι γιατροί, ναι. Αυτή είναι η προτεραιότητα. Ναι. Είναι η προτεραιότητα τώρα. Θα ήθελες κάτι άλλο να πεις? Όχι, απλώς παρακαλάω και λέω στον κόσμο να βάζουν κοινωνικές ασφαλίσεις. Ή εν πάση περιπτώσει να υπάρχει ασφάλεια και να μην αφήνουν τα πράγματα στην τύχη τους. Γιατί είναι κρίμα να είσαι σε ένα μέρος ξένο για να μην σε αναγνωρίζουν. Δηλαδή εσύ και εκεί τώρα έχεις πέσει σε ένα κενό του συστήματος, μέσα από το οποίο δεν σε αναγνωρίζουν, είναι σαν να μην υπάρχεις, είσαι παντελώς ανασφάλιστη και αν δεν γίνει κάτι... Πήγα στο immigration, πήγα στο ΚΕΠ, έδειξα την ταυτότητα την Κυπριακή και μου είπανε ότι δεν ισχύει η κάρτα. Εγώ δεν μπορώ να το καταλάβω αυτό. Να βγάζεις ταυτότητα και να σου τη λέει κάρτα και δεν ισχύει. Ναι. Εν πάση περιπτώσει είναι πολλά πράγματα από τα νομικά πλαίσια που μόνο άμα πάθεις θα μάθεις. Ναι, και άλλωστε αυτός είναι και ο σκοπός της συνέντευξης και της δημοσιοποίησης της περίπτωσής σου
μέσα από την κοινότητα, να μπορέσει να καταλάβει και ο καθένας πόσο υπεύθυνα πρέπει να κινηθεί προκειμένου να είναι... Ναι, σήμερα είμαι εγώ, αύριο μπορεί να είναι κάποιος άλλος. Ακριβώς. Μετά από ένα άλλος. Η ασθένεια δεν θα κοιτάξει, η καρδιά ή οτιδήποτε, θα κοιτάξει πότε θα είσαι καλά εσύ για να κάνει. Όλες αυτές οι μεταπτώσεις τώρα συνέβησαν σε πόσο χρονικό διάστημα? Μέσα στους 3 μήνες. Σε 3 μήνες. Που ξεκίνησες με υπέρταση, Ναι, στο 20, στο 24. Ναι, ξεκίνησα με τη πίεση και εκεί βρέθηκα έπαθα ελαφρύ εγκεφαλικό, ελαφρύ έμφραγμα. Τα οποία δεν τα κατάλαβες και βγήκανε μετά στους αξονικούς, έτσι? Ναι, στις εξετάσεις που μου και κάνανε, στις μαγνητικές. ναι, βγήκαν εκεί. Καλώς, Αγγελική. Σε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ σας ευχαριστώ.